Παρακαλώ. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Το γραφείο του κ. Βενιζέλου. Μάλιστα. Γεια χαρά. Είμαι συνεργάτης του κ. Παπακοσταντίνου. Τι κάνουμε? Μάλιστα, μια χαρά, εσείς πολύ ωραία. Μια χαρά. Τηλεφωνώ για ένα προβληματάκι που προέκυψε κατά τη μεταφορά των προσωπικών αντικειμένων του Υπουργού. Ναι. Τώρα σας μιλώ τελείως εμπιστευτικά, γιατί το είχα αναλάβει εγώ όλο αυτό το θέμα, Ναι. σαν συνάδελφος. Ναι, βέβαια. Και πριν γίνει θέμα, γιατί ο κύριος Παπακοσταντίνου δεν το έχει καταλάβει ακόμα, αν μπορείτε να βοηθήσετε. Και βέβαια μπορούμε, αν είναι δυνατόν. Ωραία. Πρέπει από κάποια προσεξία, μάλλον, να ξεχάσαμε ένα σημαντικό βιβλίο για τον κύριο Υπουργό στο παλιό γραφείο. Ναι. Είναι στη βιβλιοθήκη την Ξύλινη πίσω από το γραφείο. Ναι. Από το Υπουργικό, Ναι, ξέρετε. ναι. Πρέπει να είναι τρίτο, τέταρτο ράφι αριστερά. Είναι το κεφάλαιο του Μάρξ, το δίτομο. Το κεφάλαιο του Μάρξ. Ναι, έχουμε Για περιμένετε. το δεύτερο τόμο. Έχουμε Θα με περιμένετε λεπτό. Ναι. Δεν το βρίσκω. Καθώς και είναι πίσω η πλάτη του Υπουργού, Ναι. εκεί που είναι οι εκθέσεις. Ναι, κοιτάξατε καλά. Στον ντουλάπι είδατε μήπως είναι? Να σας πω. Έκατσε και η συγκυρία τώρα, δεν το είχε υπολογίσει ότι θα φύγει από το Υπουργείο. Και είχε ξεκινήσει τον Α τόμο και τώρα τον τελειώνει, θα μου ζητήσει το Β, θα με σφάξει. Θέλει να δει τι γίνεται στο τέλος. Πώς σας λένε, το όνομά σας? Ο Λουκάς ο Μελιτζάνης είμαι. Ο συνεργάτης του κ. Μελιτζάνης. Μελιτζάνης. Για να σας πω τώρα, αν μπορείτε να κάνετε ένα κόπο ακόμα. Έχει μία κρύπτη. Αν σπρώξετε απαλά το μπρούτζινο λιονταράκι που έχει το γραφείο, θα αποκαλυφθεί η κρύπτη. Μήπως το έχει εκεί, γιατί εκεί κρύβεται τη μαλφή. Είναι λίγο πλάκα τώρα αυτό, έτσι. Σας λέω, το φυλάει σαν κόριο οφθαλμού. Ήθελα πάρα πολύ να σας βοηθήσω, αλλά δυστυχώς κάνετε πλάκα. Και δεν μου αρέσει. Μήπως το έχετε πάρει εσείς στο βιβλίο και μου το γυρνάτε στην πλάκα? Το θέλει ο κύριος Βενιζέλος.